άλλος, κυρίες και κύριοι, προκλήθηκε από τις αποκαλύψεις που έγιναν στην εκπομπή Ζούγκλα. Ο δημοσιογράφος Μάκης Τριανταφυλόπουλος κατήγγειλε πως ο γνωστός μουσικοσυνθέτης Στέφανος Κορκολής παρέσυρε ανήλικα κορίτσια στο κρεβάτι του. Κυρίες και κύριοι, το αμάν θέλει να ακουστεί και η άλλη πλευρά. Έτσι θα συνδεθούμε αμέσως τώρα με το σπίτι του κυρίου Κορκολή. Τι έχετε να απαντήσετε στις κατηγορίες που σας προσάπτουν, και αναφέρομαι φυσικά στην επίμαχη βιντεοκασέτα, όπου σας είδαμε να συνευρίσκεστε με 14χρονη κοπέλα, σύμφωνα τουλάχιστον με τους ισχυρισμούς της εκπομπής Ζούγκλα. Κοιτάξτε κύριε Κανάκη, ως εδώ και μην παρέκει. Δεν αντέχω άλλο να κάθομαι και παθητικά να παρακολουθώ τις εξελίξεις. Ήρθε η ώρα του Κορκολή να αρχίσει τις καταγγελίες. Και θα ξεκινήσω καταγγέλλοντας επωνύμως την εταιρεία Ραξ Δημητράκης ΑΕ για την κακή ποιότητα ήχου και εικόνας στο βίντεο που όλοι παρακολουθήσατε. Στην κυριολεξία ξεφτυλίστηκα, κύριε Κανάκη. Μα κύριε Κορκολή, η ποιότητα του ήχου και της εικόνας σας πείραξε, δηλαδή γι' αυτό ξεφτυλιστήκατε? Το περιεχόμενο της κασέτας δεν σας ενόχλησε καθόλου? Αντώνη, τώρα που το λες, δίκιο έχεις, φίλε. Δεν ήταν και ό,τι καλύτερο. Γιατί δηλαδή να προβληθεί αυτή η κασέτα, ενώ στη συλλογή μου έχω καταπληκτικά κομμάτια, πίστεψέ με, όπως το αχόρταγο πιπερό, τη σάρκινη κουδουνίστρα και τόσα άλλα. Κύριε Κορκολή, παραδέχεστε ευθέως δηλαδή ότι την πέφτετε σε κοριτσάκια? Γιατί ρε, που θέλεις να την πέφτω? Σε αγοράκια? Να γίνω ρόμπα σαν τον άλλο τον μόδιστρο που ξεφτυλίστηκε στην ίδια μάλιστα εκπομπή? Δεν λέω αυτό, κύριε Κορκολή. Αυτά τα κοριτσάκια, από ό,τι δείχνουν τα πράγματα τουλάχιστον, ήταν μάλλον ανήλικα. Όλα κι όλα. Όλα κι όλα, σας παρακαλώ πολύ. Φτάνει πια αυτή η λάσπη. Το τι ήταν και τι δεν ήταν αυτά τα κοριτσάκια δεν θα μου το πείτε εσείς, κύριε Κανάκη, σε μένα που πρώτος ενδιαφέρθηκα να μάθω. Γιατί νομίζω, κύριε Κανάκη, πως παρά την κακή ποιότητα του ήχου, στο βίντεο το ακούσατε όλοι πεντακάθαρα, πως εγώ ρώτησα, κύριε Κανάκη, τι είσαι? Δεν μου απαντάει. Την ξαναρωτάω. Τι είσαι? Δεν μου ξανααπαντάει, κύριε Κανάκη, και αποφασίζω να την βοηθήσω. Αναδιατυπώνω λοιπόν την ερώτησή μου και λέω, τι είσαι μωρή? Είσαι πουτανάκι? Και μου απαντάει ξεκάθαρα, ναι, είμαι πουτανάκι. Και κατηγορείται εμένα? Εμένα? Απαιτώ λοιπόν να συλληφθεί η συγκεκριμένη κοπέλα για παράνομη πορνεία. Και εγώ ως θύμα της να αποζημιωθώ για το βιασμό αυτό που υπέστη η ψυχούλα μου. Την ψυχή θα παραδώσω, κύριε Κανάκη, βιασμένη. Όμως η εκπομπή αμάν, κυρίες και κύριοι, δεν σταματάει εδώ. Έχουμε την ιδιαίτερη τιμή και συγχρόνως τη μεγάλη χαρά να φιλοξενούμε τον έγκριτο δημοσιογράφο κύριο Τριανταφυλόπουλο. Τον άνθρωπο που είχε το κουράγιο να προβάλλει την επίμαχη κασέτα. Αλλά για να μην μακρηγορούμε, ας συνδεθούμε αμέσως μαζί του. Καλησπέρα, Μάκη. Καλησπέρα. Φίλε Μάκη, πες μας σε παρακαλώ πάρα πολύ, γιατί πρόβαλες αυτή την συγκεκριμένη βιντεοκασέτα από την εκπομπή σου? Από πού θες να την προβάλλω εσύ, φίλε Κανάκη? Άμα δεν την προβάλλω από τη δική μου εκπομπή, από ποια εκπομπή να την προβάλλω? Το Χαρδαβέλα ή από τη δική σου? Μάκη. Μάλλον εγώ δεν διατύπωσα σωστά την ερώτησή μου. Μάλλον. Φίλε Μάκη, απλά ρωτάω, τι κέρδισαν οι τηλεθεατές βλέποντας τέτοιου είδους σκηνές σκληρού πορνό, θα έλεγα, από την εκπομπή σου? Ποιος ήταν δηλαδή ο απότερος σκοπός της μετάδοσης αυτής της βιντεοκασέτας? Χαίρομαι, φίλε Αντώνη, που μου κάνεις αυτού του είδους την ερώτηση, γιατί μου δίνεις βασικά την ευκαιρία να απαντήσω. Πολύ ωραία. Μια ώρα τη φωνή, Αντώνη. Και κυρίως το καθήκον μου ως δημοσιογράφος μου επέβαλε να μεταδώσω αυτήν την κασέτα. Τι λες, βρε Μάκη? Θα γίνω πιο συγκεκριμένος ευθύς αμέσως. Πρώτα απ' όλα, μετέδωσα αυτό το βίντεο για παιδαγωγικούς καθαρά λόγους. Θεώρησέ το σαν μια γροθιά στο κατεστημένο. Μπράβο, ρε παιδί. Είναι καθήκον μας να βουλώνουμε τις τρύπες του εκπαιδευτικού συστήματος. Και αναφέρομαι στο ανύπαρκτο μάθημα της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης, βέβαια. Σωστά. Έρχομαι λοιπόν, δείχνω αυτά τα βίντεο και μαθαίνω στους νέους πώς γίνεται το σεξ, νέες σεξουαλικές στάσεις, τι πρέπει να λένε στο σύντροφό τους κατά τη διάρκεια της πράξης και άλλα πολύ χρήσιμα πράγματα. Μάλιστα. Δεύτερον, αν μου επιτρέπεις βέβαια, Βεβαίως, έδειξα αυτή την κασέτα έτσι ώστε όλοι οι νέοι να απομυθοποιήσουν μες στο μυαλό τους τους επώνυμους και μεγάλους στάρ.
Τι κι αν σε λένε κορκολί, τι κι αν σε λένε κανάκι, στο σεξ. Όλοι οι ίδιοι είμαστε. Και αυτό όλοι πολύ με σωστό. τον ίδιο τρόπο το κάνουμε. Πολύ σωστό. Και ο κυριότερος λόγος, τρίτος λοιπόν και κυριότερος, είναι ότι κάθε βράδυ που εγώ έχω εκπομπή στο Filmnet προβάλλουν συνέχεια τσόντες οι οποίες μας έχουν τσακίσει. Κάτι έπρεπε να δείξω κι εγώ. Δεν μπορούσα να μείνω με σταυρωμένα χέρια. Μάλιστα. Μάκη, σε τι όμως χρησιμεύσε η επαναπροβολή και η επαναπροβολή και η επαναπροβολή της συγκεκριμένης βιντεοκασέτας? Μήπως τελικά όλα αυτά τα έκανες για την τηλεθέαση, φίλε Μάκη? Φίλε Αντώνη, καλός, χρυσός, μαλαματένιος είσαι. Και καμιά φορά θα σου το πω, δεν με πειράζει. Αν τύχει, βλέπω και το αμάν. Να σε καλά. Και εσύ να σε καλά. Αλλά ως εδώ και μη παρέκει. Τι ανάγκη ρε πιστεύεις ότι έχω εγώ από τηλεθέαση? Πώς, Μάκη μου, τώρα, όχι και τι ανάγκη έχεις από τηλεθέαση, να λέμε τα σίκα σίκα και τη σκάφη σκάφη. Δεν είδαμε άλλη φορά την εκπομπή σου να χτυπάει τέτοια νούμερα, Μάκη? Πρόσεχε κανάκι, μην με ειρωνεύεσαι, γιατί έχω οράματα και για τη γούνα σου. Τι εννοείς, φίλε Μάκη? Δεν σε καταλαβαίνω. Άσε κανάκι τώρα τα φίλε Μάκη και τα γλυψίματα, ας πρόσεχες και ας μην με προκαλούσες ουσιαστικά κατά αυτόν τον τρόπο. Μάλιστα. Έχω έρθει εδώ πολύ οργανωμένος. Περίμενα αυτήν την επίθεση από εσένα. Θα παρακαλούσα λοιπόν το σκηνοθέτη να δείξει λίγο τη βιντεοκασέτα που έφερα μαζί μου, στην οποία αποδεικνύεται η διπλή ανήθικη ζωή που έχει ο υποτιθέμενος καθώς πρέπει παρουσιαστής, κύριος Κανάκης. Δείξτε σας παρακαλώ το βίντεο. Εδώ βρισκόμαστε τώρα σε γνωστή πιάτσα τραβεστή της Θεσσαλονίκης και να ο κύριος Κανάκης, που όπως βλέπετε ξεχωρίζει γραβάτα από το δελτίο ειδήσεων. Τα παντελόνια του βέβαια πρόλαβε και τα βγάλε και φόρεσε ζαρτιέρες. Τακούνι μη την ψάχνεις και ζέμπρα από πάνω. Και κοιτάξτε τώρα κυρίες και κύριοι, έρχεται το αμάξι του πελάτη και ο πελάτης δεν δίνει καν σημασία στην άλλη τραβεστή. Πάει κατευθείαν στον κύριο Κανάκη, ο οποίος βέβαια με τη μία ψωνίζεται, μπαίνει μέσα και κοιτάξτε τώρα να τρελαθείτε. Τον φυλάει στο αυτί κατευθείαν. Γλυψίματα και τέτοια. Τι άλλο να πω? Τι έχεις να πεις τώρα, φίλε Αντώνη? Έχω να πω πως δεν έπρεπε να το κάνεις αυτό, φίλε Μάκη. Γιατί έτσι με αναγκάζεις να προβώ κι εγώ στην μετάδοση ενός συγκλονιστικού βίντεο καταγγελία, το οποίο έχω στα χέρια μου και το οποίο αποδεικνύει πως εσύ, ο και καλά έγκριτος δημοσιογράφος Μάκης Τριανταφυλόπουλος, οδηγείς αποπλανώντας στο κρεβάτι σου γυναίκες τρίτης ηλικίας. Μάκη, δεν μου λες, Μάκη, το όνομα Σουλτάνα Αγριακαπίδογλου σου λέει μήπως τίποτα? Όχι, δεν γνωρίζω καμία κυρία με αυτό το όνομα, Αντώνη. Δεν γνωρίζεις. Παράξενο ρε εσύ, Μάκη, γιατί αυτή φαίνεται πως σε γνωρίζει και μάλιστα πολύ καλά. Για δείξτε σας παρακαλώ πάρα πολύ το βίντεο που έχουμε στα χέρια μας με τις καταγγελίες της συγκεκριμένης κυρίας. Ονομάζομαι Σουλτάνα Αγριακαπίδογλου. Είμαι 95 χρονών. Όλα ξεκίνησαν όταν έφυγε και με εγκατέλειψε ο Μαγαρίτης, πέθανε, πήγε αλλού πήγε. Μια γυναίκα μόνη, με ανάγκες πολλές, μια σύνταξη τόσο θα τι να έκανα? Άρχισα να δουλεύω, καθάρισα σκάλες. Έπιασα δουλειά στην τηλεόραση, εκεί που δούλευε και ο Μάκης. Αυτός μου έταξε, μέχρι και πρωινή εκπομπή μου έταξε. Αλλά όλα μου τα έλεγε για να με πηγαίνει στα καμαρίνια και να μου κάνει έρωτα επάνω στις μάσκαρες. Μέσα στα ρίμελ και στα κραγιόνια, αχ Παναγιά μου τι μου έκανε έρωτα. Ποθούσε το κορμί μου, με χρησιμοποιούσε σαν σεξουαλικό αντικείμενο. Αχ τι ήθελα και το θυμήθηκα. Αχ βρε Κώστα που βγήκες και μ' άφησες αυτόν το Μάκη. Αχ Παναγιά μου τι έπαθα. Αχ τι ήθελα καψερί και τα θυμήθηκα. Τι έχεις να πεις τώρα, Μάκη? Μήπως τη θυμηθήκαμε τώρα την κυρία? Θα σου κάνω μήνυση που δεν έχω κάνει σε κανέναν ρεαλίτη με τη μεγάλη μύτη. Τι είναι αυτά τα έσχη? Πρόκειται για στημένο βίντεο. Την κυρία αυτή δεν την έχω ξαναδεί ποτέ στη ζωή μου. Όχι, και δεν την έχεις ξαναδεί, Μάκη μου. Την έχεις ξαναδεί και μάλιστα από πολύ κοντά. Κυρίες και κύριοι,
Οι αποκαλύψεις μας εις βάρος του Μάικ Τριανταφυλόπουλου δεν σταματούν εδώ. Θα σας δείξουμε αμέσως τώρα ένα βίντεο, το οποίο είναι τραβηγμένο κρυφά βέβαια, στα καμαρίνια του κυρίου Τριανταφυλόπουλου, το οποίο αποδεικνύει πως οι ισχυρισμοί της κυρίας Σουλτάνας είναι πέρα για πέρα αληθινοί. Να φύγει το βίντεο παρακαλώ. Αχ! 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 Πονάς? Αχ, δεν με πατάς το βυζί μου, Χριστιανέ μου, πρόσεχε! Αχ! Αχ, Μάκη μου! Αχ! Πες μου, τι είσαι, Τι είμαι! τι είσαι, Τι είμαι, Χριστιανέ μου, ξέρω εγώ τι είμαι! τι είσαι. Είμαι συνταξιούχα-του-τέμε είμαι! Αχ! Δεν εννοούσα αυτό. Πες μου, είσαι το πουτανάκι μου. Είσαι το πουτανάκι μου! Όχι, δεν εννοούσα αυτό. Εσύ είσαι το πουτανάκι μου. Α, εσύ είσαι το πουτανάκι μου! Τι είσαι, πες μου τι είσαι, είσαι το πουτανάκι μου. Τι είσαι το πουτανάκι μου! Όχι εγώ, εσύ είσαι το πουτανάκι μου. Αχ, Χριστέ μου, εσύ είσαι το πουτανάκι μου, τι άλλο να πω! Ούτε τώρα θυμηθήκατε κύριε Τριανταφυλόπουλε? Βρέα στο διάλο, μικροπρεπή. Εγώ, ο κύριος Κανάκης μικροπρεπής με τα 5 πούλιτσα στο ενεργητικό του. Με τα 5 φάσκελα στο ενεργητικό του, ρε. Εγώ, η γιαγιά μου ήταν, ρε. Παίζαμε τον Τι γιατρό. λες ρε γιαγιά, και πηδάς κατά αυτόν τον τρόπο τη γιαγιά Το σου. γιατρό παίζαμε, βρε. Άσε μας ρε που έχεις υποβαθμίσει κατά αυτόν τον τρόπο. παρακαλώ, ρε. Εγώ δεν σε τρέπεσαι. παρακαλώ, ποιος νομίζω ότι είσαι, νόμιζες ότι δεν θα βρεθεί καμία Έχει χάρη που με έβαλε στο άλλο στούντιο. Δεν σε κατάλαβα. Να σε Αν χώσω ήσουν σε αυτό το στούντιο τι θα έκανε? Έλα Τι ρε. θα έκανε, Έλα, το τι ρε, έκανα αν στη είσαι γιαγιά μου θα έκανε. Τι είπες ρε μεσίτε, τσουρελάκι ή μάλλον τσουρεμάκι. Το Αμάν στην προσπάθειά του να το απομυθοποιήσει διασκέδασε ένα θέμα που απασχόλησε την κοινωνία μας πολύ περισσότερο από ό,τι ίσως θα έπρεπε. Στην πραγματικότητα όμως αισθανόμαστε ιδιαίτερα ενοχλημένοι με όλα όσα συμβαίνουν στην ελληνική τηλεόραση, όχι μόνο ως εργαζόμενοι σε αυτή, αλλά κυρίως ως τηλεθεατές. Αναρωτιόμαστε τι είναι τελικά πιο χυδαίο, οι αμφιλεγόμενες αποκαλύψεις τους ή οι ίδιες οι εκπομπές τους. Σήμερα παρακολουθείτε το τελευταίο επεισόδιο του Αμάν πριν το 2000. Ελπίζουμε λοιπόν σε μια ανθρώπινη τηλεόραση με σεβασμό προς τον άνθρωπο και την προσωπική του ζωή.